Είμαστε σε ένα ωραίο χωριό του Δήμου Ρεθύμνης που ονομάζεται Κυριάνα. Είναι κοντά στη Μονή Αρκαδίου. Στο σπίτι μου, η σύζυγός μου και εγώ θα σας δείξουμε 3 συνταγές, φυσικές συνταγές, με τις οποίες χρησιμοποιούμε εμείς τώρα και αρκετό καιρό την αλόη. Η πρώτη συνταγή που εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει και που έχουμε βρει θεαματικά αποτελέσματα είναι με το χυμό ενός λεμονιού. Απομονώνουμε από το φύλλο της αλόης 2 κουταλιές ζελέ της αλόης και την βάζουμε μέσα στο μίξερ. Στη συνέχεια βάζουμε το χυμό ενός λεμονιού και αφού το χτυπήσουμε το βάζουμε μέσα σε ένα ποτήρι. Και το πίνουμε νηστική κάθε πρωί. Αυτός ο συνδυασμός, το λεμόνι και η αλόη, είναι απίστευτα αποτελεσματικός. Τα αποτελέσματά του είναι σημαντικά. Η επόμενη συνταγή είναι με ένα συνδυασμό με φρούτων. Πάντοτε μιλάμε φρέσκα φρούτα, όπως επίσης και η αλόη είναι φρέσκια όπως είπαμε. Χρησιμοποιούμε φρούτα εποχής, της κάθε εποχής. Αυτή τη στιγμή βάζουμε ακτινίδιο, αχλάδι και μήλο και το χυμό ενός πορτοκαλιού και επίσης λίγες φράουλες. Αυτός ο συνδυασμός είναι πάρα πολύ ωραίος. Βάζουμε και το χυμό ενός πορτοκαλιού και στη συνέχεια το χτυπάμε. Αυτό μπορεί να γίνει μία δόση οικογενειακή. Αφού βάλαμε τα φρούτα μέσα στην κανάτα και τα χτυπήσαμε, στη συνέχεια βάζουμε και την ποσότητα αυτή που είπαμε και στην πρώτη συνταγή, την ίδια ποσότητα, δηλαδή 2 κουταλιές, 30 γραμμάρια, περίπου 30, τώρα το αν είναι και λίγο παραπάνω δεν υπάρχει πρόβλημα, ζελέ της αλόης. Αυτός ο χυμός, όπως βλέπετε, είναι πολύς. Μπορούμε να το πιούν 2 ή 3 άτομα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα φρούτα της επόμενης εποχής που μπορεί να είναι πεπόνι, μπορεί να είναι καρπούζι, μπορεί να είναι ροδάκινο, μπορεί να είναι βερίκοκο και οτιδήποτε άλλο. Όπως είδατε, την φλίδα αυτή που βγάλαμε τον ζελέ δεν την πετάμε, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε στο πρόσωπό μας σαν καλλυντικό ή γενικά σε οποιοδήποτε μέρος του δέρματός μας. Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε αν έχουμε μία ελιά, ένα έκζεμα, μία κοκκινίλα, οτιδήποτε εξωτερικό δερματικό πρόβλημα έχουμε, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε.